πατέρας μου, το 1928, και μετά πήγα στρατιώτης στο Αλβανικό μέτωπο, Αλβανικό πόλεμο, και μετά έγινε η κατοχή. Με την κατοχή συνδέθηκα με τους Άγγλους, τους οποίους εφοδίαζα με τρόφιμα. Έτσι να πάει. Ήσαν οι Άγγλοι κατάσκοποι εναντίον των Γερμανών. Πώς γνωρίστηκες με αυτούς? Τα είπαμε με τα αυγά. Πώς? Γνωριστήκαμε, ζήτησαν αυγά και φώναξαν εμένα ως αυγούλα και τους πήγαιναν και φορτούς αυγά, όχι τζάμπα, με χρήματα. Και επειδή ήταν τόσο έξυπνοι για να με συμπαθήσουν, για να μπω έτσι με στο αυτό, πιάνανε διάφορα τεχνάσματα. Τι τεχνάσματα? Ρίχνανε τις λίρες όλες μπροστά μου, 1000 λίρες, τις ρίχναν μπροστά μου και με λένε πάρε. Εγώ δεν έπαιρνα, ούτε τους ακουμπούσα, μου τους έλεγα ό,τι κάνουν αυτά που σας έφερα, αυτά θα με δώσετε. Αντί να τα αρπάξω, πήγαινα πίσω. Γιατί λέω αυτή είναι προπαγάνδα μεγάλη. Πού γινόταν αυτό? Πού γινόταν αυτό? Πού γινότανε? Στο Βέρμιο, ωραία, στο Άνω Γραμματικό, στο Μπατάνια. Ναι. Σε ποιο μέρος? Πού είναι? Ναι. Λοιπόν, ζητάω να τους ειδώ. Μου λένε να πάω να τους ειδήσω εδώ κοντά είναι. Και ήταν στα 50 μέτρα. Πήγα εκεί, βγήκαν αυτοί όλοι, σκότηκαν, ήρθαν κοντά μου. Ποιοι? Οι Άγγλοι. Οι Άγγλοι στρατιώτες. Λένε τι θέλεις? Εγώ ήρθα να σας ειδώ. Α, καλά έκανες, λέει. Μαζευτήκαν κοντά μου, με ρωτούσαν από ποιο χωριό είσαι, πώς σε λένε, αν πήγα στην Αλβανία. Αυτά. Λέει, με λένε, εσείς οι Έλληνες είστε όλοι κόμματα, είστε κόμματα. Κόμματα. Είστε κόμμα του ΕΑΜ, Ελλάς, Αντώντσαους, Ζέρβας. Είστε κόμματα. Εάν φύγουμε εμείς, αναμεταξύ σας θα παγωθείτε. Είστε γαϊδάροι. Έτσι, με έκανα και αυτιά. Ποια χρονιά έγινε? Ποια χρονιά? Το 44, το Σεπτέμβριο μήνα. Τότε πήγαν τα σταφύλια και τότε γίνονταν τα σταφύλια. Οι Γερμανοί ήταν ακόμα εδώ? Οι Γερμανοί ακόμα εδώ ήταν. Εδώ ήταν οι Γερμανοί, βέβαια. Στην Άουσα, στη Βέρεια, στις πόλεις ήταν. Αλλά δεν ανέβαιναν πάνω. Φοβόνασταν. Ύστερα γύρισα, πήγα πάλι στο αντίσκηνο που ήταν το μεγάλο αντίσκηνο στα τρόφιμα, από διοικητός, για να βρω τον Διαρμενέα. Δεν με είχε πληρώσει ακόμα. Τότε, εκεί που γύρισα με στα κλαδιά, έπεσα πάνω στο ταγματάρχη. Ταγματάρχη είχαν. Λεγότανε Πολ. Ταγματάρχης Πολ λεγότανε. Σκοντσέρος ήταν. Αυτό που στον έλαφο. Έτσι, στον έλαφο κάτσια ήταν. Κατάλαβα. Άμα κάνει αυτή, ανοίγει στον έλαφο. Λέει, τι έφερε σήμερα? Λέω, σας έφερα στα πύρα παράδειγμα, η ψάρια. Κρέμεται εκεί στο δέντρο ένας νεροχύτης με κάνουλα. Αυτός μιλάει, φοράει το αυτό και ένα τόσο μικρό εκεί, ασύρματο, και μιλάει. Μιλάει εγγλέζικα. Εγώ κάνω, τον ακούω. Δεν με λέει πήγε. Όταν γύρισα την κάνουλα, με λέει, δεν έχει νερό. Ο νεροκύτης αυτός, δεν έχει νερό, και ο γεμάτος γύρισαν μέσα. Βέβαια, γύρισε, αλλά από πάνω είχε και λιγαριά. Ύστερα πήγε πανάκι. Από εκεί τον Αυγά πήγαμε στο αντίσκηνο, τότε αυτός έριξε τις γύρες του αυτός,
Και διαρμενέα τον είχαν και συντιστεί. Πάρε με, λέω, δώσε μου όσο κάνουν αυτά που σέφερα. Τον είπε ο άλλος, αγγλικά τον είπε, ο Αγγλέρος. Κοντά ήταν, απόξω ήταν. Και τότε αυτός του λέει δεν είναι ούτε κλέφτης ούτε ψεύτης. Αγάπησα πιο πολύ. Και ήθελα με παραγγέλνανε και τους πήγαινα όλα, ό,τι ζητούσαν. Εκεί ήσανε δύο αδέρφια από την Κατράνιτσα, Βρουσαλίδες. Ο ένας λεγόταν Στρατής και ο άλλος λεγόταν Θόδωρος, από την Απογονιάδα. Κοιτάζανε τα μουλάρια, είχαν μουλάρια, καμιά 20-25. Που χρωστούν τα πράγματα όταν μετά χιλιοντανόταν. Και ο ένας τους πήγαινε στα χωριά, τα ήξερε τα χωριά για να ξυλίσουν από τα μαγαζιά, να πάρουν, να κάνουν. Τον έκανε ο σύνδεσμος, μαζί τους τον είχαν. Και τον άλλο τον είχαν να προσκάει τα μουλάρια. Ναι. Τη νύχτα ερχόταν τα αεροπλάνα. Τα αεροπλάνα που ερχόταν μέσα στο λιβάδι το μεγάλο, ανάβαν φωτιές αυτοί. Σκόρπιες, φωτιές, εδώ και εδώ, φωτιές. Το βάζα ξύλα και έμουνα. Εδώ 5 Εγγλέζοι, εκεί 10 Εγγλέζοι. Ερχόταν το αεροπλάνο, πήγαινε πίσω μπρος, πίσω και έβγαζε από την ουρά πράσινο-κόκκινο, σήματα έβγαζε. Έβλεπε τις φωτιές. Στο άνω γραμματικό γίνεται. Στο άνω γραμματικό, στο λιβάδι, το μεγάλο μέσα. Και έριχνε ρήψεις, ό,τι θέλανε. Άρμιλα, πισκότα, γαλέτες, μπύρες, όλα. Τα μαζεύανε αυτοί και τα φέρανε, τα πηγαίνανε εκεί που ήταν τα δίσκηνα τους. Έτσι στα μπατάλια, εκεί τα πηγαίνανε. Και μια μέρα που πήγα πρωί-πρωί, τη νύχτα τα φέρανε εκεί, τα ξεφορτώσαν και ήταν όλα τα κυβότια εκεί. Και ήθελα, πιάσαν και τα κοβολούς, τα σκορπούσαν εδώ και εκεί. Τώρα μην τα βλέπω πόνους. Πήγαιναν για άλλοι που ούσαν αργά πρόβατα. Και έτσι με γνωρίσανε καλά, και εγώ τους γνώρισα και με αυτόν τον διαρμενέα είχαμε φιλία μεγάλη. Φιλία. Στην Αλβανία πού πολέμησες? Στην Αλβανία που πολέμησε, το κεντρικό μέτωπο. Ήταν πάνω μεραρχίες, σώματα, τάγματα, συντάγματα, όλο το κράτος ήταν, όλος ο κόσμος. Πολέμησαν στο 10ο οροβατικό πυροβολικό. Ήταν το 10ο οροβατικό πυροβολικό της Βερίας. Το 11ο ήταν της Θεσσαλονίκης πυροβολικό. Είχαμε τα τάγματα πεζικού, το 30ο σύνταγμα της Εδέσης, το 16ο της Βερίας, το σύνταγμα, το 50 σύνταγμα της Θεσσαλονίκης, το τούτο σώμα της Θεσσαλονίκης. Αυτό είχαμε όλο σκόρπλωμα. Και πολέμησαν στο 10ο οροβατικό. Θυμάσαι μια μέρα μάχης, μια μέρα? Πότε θυμάμαι. Μια μέρα, που την περιγράψεις, μια μέρα, πώς? Πότε θυμάμαι. Ποια θυμίσου? Πότε θυμάμαι. Φτάσαμε στο χωριό άνω φτεριά, κάτω φτεριά, ελληνικό χωριό. Εκεί μείναμε και τα χαράματα ήρθε ένας σύνδεσμος και λέει προχωράτε, μπείτε μέσα στο αλβανικό, το πρωί έχουμε μάχη, αρχινάμε τον πόλεμο. Και έτσι φορτώσαμε τα πυροβόλα, χαράματα ήταν και κατεβήκαμε, μπήκαμε μέσα στο αλβανικό έδαφος. Εκεί που πήγαμε ήσαν φυλάκια ιταλικά παρατημένα και πήγαμε εκεί κοντά στα φυλάκια. Ήρθε και ο ταγματάρχης, πεζικού δικός μας, και λέει σε μισή ώρα αρχινάμε, να είστε έτοιμοι. Έφυγε. Λέω εγώ τον αξιωματικό, ήμουν βοηθός του. Δύο κανόνια είχα. Λέω εδώ το μέρος είναι ακατάλληλο, διότι τα φυλάκια αυτά πήγαν αυτοί από εδώ, τα ξέρουν που είναι. Μόλις αρχίσουμε να βάλουμε, θα μας καταλάβουν, μας πάρουν αυτό. Και έτσι θα έχουμε απώλειες. Λέει δεν μπορώ να κάνω του αξιωματικού του ταγματάρχη ό,τι διατάξει εκείνος λέει. Δεν μπορώ. Καλά θα δεις ότι θα γίνει. Δεν μπορείς. Λέει κάνε παρατηρητήριο. Πού να ανέβω να πας, το ξέρεις να ανέβω παρατηρητήριο να κάνω. Δεν βλέπω. Ήμουνα και παρατηρητής και τηλεφωνητής, απ' όλα ήξερα. Ήμουνα 19. Μόλις ρίξα, χάραξε και
πέσανε το σύνθημα στον αέρα πιστολιές, άρχισε ο πόλεμος. Βάζουν όλα τα πυραγόλα, όλα τα τάγματα, όλα τα συντάγματα, όλα βάζουμε κι εμείς. Με το που βάλαμε 3-4 βλήματα, αμέσως οι Όλμοι μας περίλαβαν. Οι Όλμοι, κοντά μας. Εγκαταλείπουν τα πυροβόλα οι πυροβολητές και εγώ πέφτω εκεί κοντά, από τους Όλμους σκοτώνται 4 άλογα, δικά μας, κοντά μου εκεί. Ο άλλος βγήκε κατά Ανδρέου, πήγε θα σκοτώσουν, εγώ δεν φεύγω. Και ύστερα σταματήσαν αυτοί, ήρθαν όλοι εκεί, λέει γιατί δεν φεύγεις, θα σε σκοτώσουν. Μου δεν μπορούσαν να με σκοτώσουν, αν σκοτώναν ο Θεός θα με σκοτώνανε. Αλλά δεν ήταν ο λόγος και βοηθούσε. Έσκανε το βλήμα, φεύγαν τα βλήματα από πάνω μου. Και βρήκαν τα άλογα εδώ στο λαιμό, χτύπησαν και ξόψαν τα άλογα. Και μετά τα πήραμε από εκεί τα πυροβόλα και πήγαμε αλλού. Και από εκεί σκόπευσε τα πολυβολία αυτός, ο αξιωματικός, και με τα βλήματα που ρίξαμε ήταν το μέρος τέτοιο παράδρα που τον έπιανα τα πόδια, αυτό να λέει. Και τα βλήματα φεύγαν από πάνω μας, τα βλήματα. Λέω θα βάλουμε καμιά ρεγόη, μη φοβάσαι, λέει. Και με τα βλήματα που έριξε, τα πολυβολία των Ιταλών τα τίναξε στον αέρα. Πολύ σκοπευτής, ο αξιωματικός αυτός. Πολύ σκοπευτής. Ήταν η πρώτη μέρα μάχης. Πάρε κάτω. Πάρε. Ναι. Από εκεί προχώρησε στο πεζικό, κατέλαβε το χωριό Καψίτσα. Κατέλαβε. Έπιασε 60 Ιταλούς εχμολότους και έναν αξιωματικό Ιταλό. Τους έπιασε, τους απόπλησε. Το χωριό ήταν σε πλαγιά, είναι, και γύρω είχε μπαξέδες με πέτρες. Χωρίς μου ο καθένας είχε τον μπαξέτο και τον είχε βρασμένο με πέτρες. Από εκεί χτυπούσαν οι δικοί μας, αυτοί από τα παράθυρα, τους χλώσανε και τους πιάσανε. Εμείς διατελαστήκαμε και ήρθαμε εκεί με τα κανόνια κάτω από το χωριό. Νύχτα. Λοιπόν, ο αξιωματικός, ο υπολογαγός ήταν, ο Ιταλός. Επειδή τον πήραν το πιστόλι, τον πήραν αυτό, τον πιάσαν και όλα, κοίταζε να φύγει αυτός. Δεν τους δέσανε. Και έφυγε. Πήδηξε με τους μπαξέδες, από μπαξέ σε μπαξέ, από κάτω του βαριά. Βγήκε στο ίσο το μέρος. Το ίσο το μέρος βγήκε, αλλά τα πολυβόλα θερίζουνε. Τα πολυβόλα, το ένα πολυβόλο έχει ο Καμπούρης ο Θανάσης, το άλλο πολυβόλο το έχει ο Ζουμπούλης ο Γιάννης, το άλλο το πολυβόλο το έχει ο Ψευτέλης ο Κώστας, πολυβόλα. Ρίξανε, τον χτυπήσανε στο κεφάλι και έπεσε. Εκεί που πήγαμε κάτω από το χωριό, φτέρεσε και πολλές. Εγώ εκεί γυρίζω να βρω τη γραμμή του τάγματος να συνδέσω, θα ανεβούμε μέσα στο χωριό ή δίπλα θα πάμε. Γραμμή καλώδιο. Νύχτα, καλώδιο, ναι. Καλώδιο αφήνανε το πεζικό. Σύνδεσα, με λέει μέσα στο χωριό θα ανεβείτε ίσα επάνω. Το βρίσκω εκεί κοντά, σκοτωμένο. Στο κεφάλι την έπαιρνε. Και από εκεί μετά πέρασαν οι στρατιώτες, τον πήραν τα ρούχα, τον πήραν το ρολόι, τον πήραν ό,τι τα παπούτσια, τον πήραν. Παντά εκεί μας. Και από εκεί προχωρέσαμε και ανεβήκαμε στο βουνό Μοράβα, αλβανικιά Μοράβα. Εκεί που ανεβαίναμε βρίσκαμε πολλά αντίσκηνα, πολλά πυρομαχικά και 4 πυροβόλα καινούρια παρατημένα, λάφυρα. Τα πήσαν και πήγανε. Και εκεί μείναμε, δώσαμε 8 μέρες μάχες, τους νησίσαμε και πήραμε την Κοριτσά. Τέρμα. Πήραμε την Κοριτσά. Πήραμε την Κοριτσά. Τι έγινε εκεί? Κοριτσά είναι μια ωραία πόλη, κάτοικοι οι Αλβανοί και Έλληνες είναι. Και εκεί μείναμε 2-3 μέρες, διότι η Ενάτη Μεραρχία βαρούσε το βουνό Γιωβάν να πάρει και δεν μπορούσε. Και μετά από 4-5 μέρες το κατέλαβε και μετά προχωρέσαμε. Περάσαμε το ποτάμι Τεμπόλ, μεγάλο ποτάμι. Τα μουλάρια και όσοι τραβούσαν τα μουλάρια και πυροβολητές μέσα στο νερό μέχρι το λαιμό. Πολύ νερό.
Από εδώ και του κάνω τον Μαντρί Πάρδος. Πολύ ωραίο το που ήταν. Και προχωρήσαμε και πήγαμε απέναντι στα χωριά. Είχαμε... Τι τρώγατε, τι φορούσατε? Μας έφεραν τα αυτοκίνητα, μας έφεραν τα μουλάρια, μας έφεραν όλα, κανονικά. Φαγητό, όλα. Από εδώ το χωριό πόσα άτομα ήτανε? Μαζί μου, αυτή που ξέρω ήταν το πεζικό. Μαζί μου ήταν το Μανώλη του Ραματάνη. Μανώλη του Ραματάνη, μαζί μου, πυροβολητής ήταν. Αυτό ήταν. Ήταν λόγος αυτή. Ξεφέλησε, καμπούρησε αυτή. Ο αδερφός σου πώς σκοτώθηκε? Ο αδερφός μου τώρα το έμαθα μετά, τον έρθαμε εδώ. Ήταν στο πυροβολικό, πιο μεγάλα πυροβολά. Την ίδια περίοδο με σένα ήταν εκεί? Ναι. Τώρα βρήκα λάθος, με είπανε ότι ήμασταν μαζί, όλα μου τα έφανε. Αλλά πώς σκοτώθηκε. Στο χωριό, τώρα αυτοί στα 3 αυγά πρέπει να τώρα, δεν ξέρω και καλά που ήσανε, ακρίβεια. Ήτανε 4 πυροβόλα, ήταν μαζί πυροβολαρχία. Και είχανε ζώα δικά τους που πήγαιναν να κουβαλούσαν πυρομαχικά και τρόφιμα. Και Κάιζαρ λέγεται εδώ σε εμάς, το χαρτιά. Κάιζαρ. Ναι. Αυτά. Πήγε να πάρει ψωμί πυρομαχικά με 30-40 μουλάρια και τον είπαν περίμενε. Έχουμε να πάρεις για να φάτε τρόφιμα, αλλά δεν είναι τα πυρομαχικά σας δεν είναι. Και περίμενε. Εκεί που περίμενε ήρθαν ένα αεροπλάνο αναγνωριστικό. Έφυγε εκείνο, μετά ήρθε το βομβαρδιστικά, βομβαρδίσανε και σκοτώσανε στρατιώτες, τραυματίζαν τον αδερφό μου και πέθανε. Πώς λέγονταν ο αδερφός σου? Στο χωριό, Κυριάκος. Κυριάκος Χατζαντρέου. Ναι. Στο χωριό Καζά, Κάιζα.